Να ευχηθώ καταρχάς καλή χρονιά σε όλους μας. Δύσκολη χρονιά, αλλά ελπίζω να είναι καλή. Ή τουλάχιστον καλύτερη από την προηγούμενη. Κυρίες και κύριοι, θα μου συγχωρέσετε, κυρίως οι δημοσιογράφοι, παρά το γεγονός ότι σας έχω συνηθίσει να μιλάω χωρίς κείμενο, επειδή μετά από πολλή σκέψη κατέληξα αργά χθες το βράδυ με όρημη συνείδηση και έντονο προβληματισμό να σας διαβάσω αυτά που έγραψα και θέλησα να σας τα διαβάσω ούτως ώστε να μην χαθεί ούτε μια τελεία ούτε ένα κόμμα από αυτά που θέλω να σας πω. Σήμερα το πρωί υπέβαλα την παρέτησή μου στον Υπουργό Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, κύριο Ανδρέα Λοβέρδο. Η σημερινή μου πράξη είναι πράξη ευθύνης απέναντι στο δωδεκανησιακό λαό, απέναντι στον όρκο που έδωσα να υπηρετήσω με όλες μου τις δυνάμεις στην πατρίδα μου στον χώρο της υγείας. Ήξερα ότι είχα αναλάβει μια δύσκολη θέση. Δεν σταμάτησε όμως μέχρι σήμερα να αγωνίζομαι για το καλό του τόπου από τη θέση αυτή. Είχα όμως δηλώσει ότι θα αγωνιστώ μέχρι να ρίξω και την τελευταία σφαίρα σε αυτή τη μάχη που απεδείχθη άνηση. Η σημερινή μου παρέτηση έχει ακριβώς το νόημα αυτό. Έχοντας εξαντλήσει όλες τις δυνατότητες που μου παρέχει ο νόμος να στελεχώσω επαρκώς το νοσοκομείο και να το επαναφέρω σε πλήρη λειτουργία. Θεωρώ πως ένα νοσοκομείο που μείωσε τα έξοδά του, αύξησε τα έσοδά του και βελτίωσε τις υπηρεσίες του χάρη στις προσπάθειες του προσωπικού του, άξιζε καλύτερης αντιμετώπισης από την κεντρική εξουσία. Από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε τα καθήκοντά μας ως διοίκηση, αντιμετωπίσαμε πέρα από τις διάφορες προκλήσεις το διαχρονικό πρόβλημα της υποστελέχωσης του νοσοκομείου. Όλοι γνωρίζετε πόσα χρόνια κρατάει αυτή η κολόνια. Χωρίς να ντραπούμε να ζητιανέψουμε προσλήψεις, χωρίς να διστάσουμε να μηχανευτούμε λύσεις προσωρινές, είτε από μόνοι μας, είτε μετά από συμβουλές κάποιων φίλων. Σήμερα, με τις αποχωρήσεις 81 εργαζομένων από τον Οκτώβρη του 2011, αν προσθέσουμε σε αυτές και τις συνταξιοδοτήσεις από το έτος 2009 μέχρι σήμερα, το πρόβλημα της υποστελέχωσης του Γενικού Νοσοκομείου Ρόδο έφτασε στο απροχώρητο. Πράγμα που γνωρίζουμε όλοι που είστε εδώ και σας ευχαριστώ που είστε εδώ, αλλά και ολόκληρη η κοινωνία. Μέχρι σήμερα δεν τα παρατήσαμε. Δώσαμε και την τελευταία μάχη, χωρίς όμως ορατό αποτέλεσμα. Είμαι αναγκασμένος λοιπόν να προχωρήσω στη μοναδική απόφαση που μου επιβάλλει η προσωπική μου αξιοπρέπεια. Και αυτή είναι η απόφαση της παρέτησης. Τα δύσκολα τα αντιμετωπίσαμε πολλές φορές και δεν το βάλαμε κάτω. Ήδη όμως το Γενικό Νοσοκομείο Ρόδο έφτασε στο απόλυτο αδιέξοδο, συρρυκνωμένο, χωρίς τακτικά χειρουργία και εισαγωγές, χωρίς στελεχωμένη αιμοδοσία λόγω ελλείψεως παρασκευαστών και με λυπή στελέχωση στα υπόλοιπα τμήματα. Αφού ούτε οι 40 εργαζόμενοι που αποχώρησαν στις 31 Δεκάτου ήρθαν στο νοσοκομείο, αντιθέτως σε τρεις μήνες με απόφαση δεύτερης ΥΠΕ θα πάρουμε 15, αλλά ούτε και για τους 18 επικουρικούς που υποτίθεται ότι θα έρχονταν μέχρι τις 18 πρώτου, γι' αυτό και η απόφαση μου είχε χρονικό ορίζοντα την 21η, έχει ξεκινήσει καμία διαδικασία. Ελπίζω η πράξη μου αυτή να καταδείξει επιτέλους τα προβλήματα του νησιώτικου μας νοσοκομείου και να οδηγήσει στις λύσεις που απαιτεί η σοβαρότητα της κατάστασης που αντιμετωπίζουμε. Είχα δηλώσει στην πρώτη μου συνέντευξη ως διοικητής ότι όταν θα φύγω από τη θέση αυτή θέλω να κοιτώ τους συμπατριώτες μου με ψηλά το κεφάλι και να με αντιμετωπίζουν και αυτοί με εκτίμηση. Είπα επίσης πως θέλω να αισθάνονται πως σαν άνθρωπος έδωσα όλο μου τον εαυτό για την ανάπτυξη της υγείας στον τόπο μας και πως προσπάθησα με όλες μου τις δυνάμεις. Υποκειμενικά σκεπτόμενο, σας λέω πως σήμερα και από σήμερα έτσι θα αισθάνομαι. Η αυτοκριτική, βέβαια, που θα κάνουμε τον καιρό, γιατί θέλει καιρό η αυτοκριτική, θα κάνει τη θέση μου πιο ξεκάθαρη και ίσως πιο αντικειμενική. Σε κάθε περίπτωση, η κοινωνία θα κρίνει και τις πράξεις και τις παραλήψεις μου και νομίζω ότι το κριτήριό της χρόνια τώρα είναι αλάνθαστο. Πολλές φορές κατά τη διάρκεια της θητείας μας θεώρησα ότι η ευγένειά μου εξελίφθη ως αδυναμία. Για να μην κάνει κανείς το λάθος να μπερδέψει τις δύο αυτές έννοιες που είναι εντελώς αντίθετες, θέλω σήμερα να δηλώσω ότι υπήρξαν τρεις κατηγορίες ανθρώπων που εκπροσωπούν θεσμικούς φορείς, τοπικούς και κρατικούς. Στην πρώτη κατηγορία ανήκουν αυτοί που στάθηκαν δίπλα στο νοσοκομείο μας και το στήριξαν. Στη δεύτερη ανήκουν αυτοί που στήριζαν αδιάφορα και στην τρίτη όσοι στάθηκαν απέναντί του και το πολέμησαν.
Το ποιος ανήκει σε ποια κατηγορία μεταξύ μας είναι ήδη καταγεγραμμένο στη συνείδηση του λαού μας και στη δική σας και γι' αυτό δεν θα επεκταθώ περισσότερο. Θα σας πω όμως τούτο, ότι οι αντιδράσεις του καθενός απέναντι σε αυτή μου την πράξη τη σημερινή, παρασκηνιακές ή δημόσιες, απλά θα επιβεβαιώσουν την παραπάνω κατηγοριοποίηση. Αναφορικά δε με όσους επικαλέστηκαν ή πρόκειται να επικαλεστούν άγνοια των προβλημάτων του νοσοκομείου, πέραν του γεγονότος ότι δεν μπορούν να γίνουν πιστευτοί από κανένα, δικηγόρος ΓΑΡ φρόντισα και κράτησα τα σχετικά ενημερωτικά έγγραφα και τις περί του αντιθέτους αποδείξεις. Το Γενικό Νοσοκομείο Ρόδου είναι υπόθεση όλων μας. Άλλος έχει μεγαλύτερη ευθύνη, συγκεκριμένη περίπτωση ο διοικητής του, άλλος μικρότερη. Σε τελική ανάλυση όμως το νοσοκομείο είναι υπόθεση του κάθε πολίτη. Και γι' αυτό όλοι μαζί πρέπει να αγωνιστούμε ενωμένοι για την ανάπτυξή του. Χαίρομαι που είναι εδώ οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου, γιατί θα ήθελα να τους ευχαριστήσω. Θέλω να ευχαριστήσω αυτούς τους ήρωες εργαζόμενους του νοσηλευτικού μας ιδρύματος, όλων των ειδικοτήτων που παρά τα διαχρονικά του προβλήματα με αυταπάρνηση στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων, δουλεύοντας στα όρια της ανθρώπινης αντοχής για 21 μήνες τώρα. Θέλω να ευχαριστήσω τα θεσμικά όργανα του νοσοκομείου για την υποστήριξη και τη συμπαράστασή του στο έργο της διοίκησης, τα μέλη των πελθόντος Διοικητικού Συμβουλίου. Δύο από αυτούς έχω σήμερα εδώ. Ο κύριος Βασιλαράς απουσιάζει στην Γερμανία. Οι υπόλοιποι είναι κάτω και κάθονται. Το Διευθυντή Ιατρικής Υπηρεσίας που είναι δίπλα μου. Τον πρόεδρο και τα μέλη του Επιστημονικού Συμβουλίου. Τους τομεάρχες του παθολογικού και του χειρουργικού τομέα, τους διευθυντές και το σύνολο του ιατρικού προσωπικού, τη διοικητική διευθύντρια και το προσωπικό της διοικητικής και οικονομικής υπηρεσίας του νοσοκομείου, τη διευθύντρια της νοσηλευτικής υπηρεσίας, τους τομεάρχες και τους προϊσταμένους, καθώς και το σύνολο του νοσηλευτικού μας προσωπικού, τις συνεργάτες του γραφείου μου, τους εξωτερικούς μας συνεργάτες για την καθαριότητα, τη φύλαξη, τη μηχανολογική υποστήριξη του νοσοκομείου. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου των Νοσοκομειακών Ιατρών, καθώς και την πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου των Εργαζομένων, για την επικοδομητική κριτική τους, αλλά και την αμέριστη υποστήριξή τους σε κάθε δύσκολη απόφαση που πλήθηκα να πάρω. Όλοι εσείς, μου δώσατε ένα μάθημα ζωής με τη δουλειά σας. Ότι είναι δυνατόν σήμερα που βάλλονται οι δημόσιοι υπάλληλοι, ένας δημόσιος υπάλληλος, παρά τις περικοπές στους μισθούς και χωρίς άλλα ανταλλάγματα, να αγωνίζεται από το πόστο του για την εξυπηρέτηση του πολίτη, χωρίς εξαιρέσεις, χωρίς ωράρια. Αυτό το πάθος σας και την αγάπη σας για αυτό το ίδρυμα, που είχα το προνόμιο να διοικήσω, μου τη μεταδώσατε ως ασθένεια και μάλιστα ανίατη. Γι' αυτό σας δηλώνω ότι θα είμαι δίπλα σας, σαν απλός πολίτης αυτού του τόπου, σε κάθε προσπάθεια αναβάθμισης του νοσοκομείου μας. Θα ήταν παράληψή μου όμως να μην πω και να ευχαριστώ στους κοινωνικούς φορείς και στις παραγωγικές τάξεις του τόπου μας, τους συλλόγους, τα φιλανθρωπικά σωματεία για τη βοήθειά τους, τα προνοιακά ιδρύματα για τη συνεργασία τους και κυρίως τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρίες Επαρχίας Ρόδου, αλλά και το διοικητή και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΑΦΚΑ που συνεργαστήκαμε για τη σύναψη της προγραμματικής σύμβασης που έσωσε το νοσοκομείο μέχρι και τις αρχές Οκτωβρίου. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω και τους απλούς πολίτες, γνωστούς και αγνώστους, για το φιλικό χτύπημα στην πλάτη και την ευχή καλό κουράγιο που με συνόδευε σε κάθε τυχαία ή μη συνάντησή μας στους δρόμους της πόλης μας. Επειδή πέρα των όσων προανέφερα, η κίνησή μου αυτή για να ερμηνευτεί σωστά πρέπει να ερμηνευτεί σαν κίνηση αγωνίας που θα αναδείξει τη σοβαρότητα των προβλημάτων του νοσοκομείου στα κέντρα λήψης αποφάσεων και ελπίζουμε να οδηγεί σε άμεσες λύσεις γιατί ο χρόνος πια δεν περισσεύει. Και επειδή θέλω να προλάβω όλους αυτούς που μπορεί να με κατηγορήσουν για προσωπικές πολιτικές, δηλώνω απερίφραστα ότι επιστρέφω στη μαχόμενη δικηγορία και στη θαλπορή της οικογένειάς μου, την οποία και ευχαριστώ για την υποστήριξή της. Ειδικότερα θα ήθελα να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου που μου στάθηκε σε όλες τις κρίσιμες ώρες και δεν ήταν λίγες αυτές, αλλά και τα παιδιά μου που όταν μεγαλώσουν λίγο θα τους εξηγήσω πόσο σημαντικό ήταν το χαμόγελό τους και το παιχνίδι τους στο να μου δίνει δύναμη να αντιμετωπίζω τα δύσκολα. Δηλώνω επίσης ξεκάθαρα
ότι θα απέχω από κάθε πράξη και ενέργεια που θα έχει σχέση με τη διαδικασία διαδοχής στην αρχηγία του πολιτικού μου χώρου, αλλά και από κάθε πράξη και ενέργεια που θα έχει σχέση με τις επικείμενες βουλευτικές εκλογές. Θα ήθελα όμως να πω ένα οφειλόμενο ευχαριστώ σε κομματικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ που είτε πρότειναν λύσεις εφικτές και εφαρμόσιμες σε δύσκολες ώρες, είτε με στήριξαν με όλες τις δυνάμεις το τελευταίο χρονικό διάστημα, ανοίγοντας μου πόρτες που μόνος μου δεν θα μπορούσα να τις ανοίξω, προβάλλοντας μαζί με μένα τις ανάγκες και τα προβλήματα του νοσοκομείου μας. Θέλω να πω όμως ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο δημοσιογραφικό κόσμο της Ρόδου. Κυρίες και κύριοι, αποδείξατε τι σημαίνει αντικειμενική δημοσιογραφία. Παράδειγμα προς μίμηση για όλους και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Θέλω να σας ενημερώσω και δεν θέλω να με παραξηγήσετε, γιατί δεν θέλω να αποφύγω κάθε προσπάθεια τρίτων να παρερμηνεύσουν τη σημερινή μου πράξη, αλλά και προκειμένου να μην διακυβευθούν τα συμφέροντα του νοσοκομείου όλο και αγώνας που θα συνεχιστεί όλων όσων αγαπούν αυτό το νοσοκομείο και το στηρίζουν, αλλά και λόγω της δικαιολογημένης φόρτισης της στιγμής, δεν θα ήθελα να απαντήσω σε ερωτήσεις και συγχωρέστε μου αυτή την παρατυπία, αλλά σας δηλώνω ότι δεν θα προβώ σε συνεντεύξεις ή δηλώσεις στον έγγραφο και ηλεκτρονικό τύπο. Ό,τι είχα να πω το είπα σήμερα και από σήμερα συνεχίζω τον αγώνα μου μαζί με όλους τους δωδεκανησίους για να αποφύγουμε την αποδυνάμωση αυτού του κοσμήματος της υγείας στο Νότιο Αιγαίο που λέγεται Γενικό Νοσοκομείο Ρόδου Ανδρέας Παπανδρέου. Επειδή ακούστηκε μέσα στα πολλά που υπόθηκαν εναντίον μου ότι είμαι συνδικαλιστής διοικητής, ενημερώνω προς πάσα κατεύθυνση ότι αν αυτός ο χαρακτηρισμός αφορά το ότι δεν έκρυψα τα προβλήματα του νοσοκομείου διακινδυνεύοντας ανθρώπινες ζωές, αλλά τα ανέδειξα και αγωνίστηκα μαζί με το προσωπικό του νοσοκομείου για τον κοινό στόχο της επίλυσής του, ο χαρακτηρισμός αυτός είναι για μένα τίτλος τιμής και τον αποδέχομαι με περηφάνεια. Είναι αυτονόητο ότι όχι απλά σαν διοικητής, αλλά σαν οικογενειάρχης που ζω και εργάζομαι σε αυτόν τον τόπο, δεν θα μπορούσα να συνεχίσω να διοικώ ένα νοσοκομείο χωρίς τους απαραίτητους νοσηλευτές για να καλυφθούν ασφαλώς όλες οι κλινικές και τα χειρουργεία του, χωρίς τον ικανό αριθμό παρασκευαστών για να καλύψουν την αιμοδοσία και τα εργαστήρια, χωρίς αρκετούς τεχνολόγους για να εξυπηρετούνται καλύτερα τα απεικονιστικά τμήματα του νοσοκομείου μας και με αποδεκατισμένο διοικητικό προσωπικό που παρά την υπερπροσπάθειά του που πιστέψτε με την έζησα, θα είναι αδύνατο να επιτύχει τους διοικητικούς και οικονομικούς στόχους που έχουν τεθεί. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η τελευταία μου πράξη και είναι πράξη συνείδησης. Και ως τέτοια είναι οριστική και αμετάκλητη. Είναι αυτονόητο όμως πως θα παραμείνω στη θέση μου όπως υποχρεούμε από τον νόμο μέχρι την αποδοχή της παραίτησής μου από τον κύριο Υπουργό. Ελπίζω τουλάχιστον να δοθεί στον αντικαταστάτη μου όλη εκείνη η βοήθεια και υποστήριξη που ζητούσα απεγνωσμένα και δεν μου δόθηκε. Το εύχομαι και το ελπίζω μέσα από την καρδιά μου για το καλό του νοσοκομείου, για το καλό του τόπου μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Ήθελα να προσθέσω ότι ταυτίζομαι απόλυτα με τις απόψεις του διοικητή και θα ήθελα να θέσω την παραίτησή μου στη διάθεση της οποιασδήποτε διοίκησης. Ευχαριστώ.